Κύριε Πανό, πώς γίνεται κάποιοι άνθρωποι να προτιμούν τα σκληρά στρώματα από τα μαλακά? Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Την ίδια απορία είχα και εγώ μέχρι να το διαπιστώσω. Και μάλιστα υπάρχει και πολύ καλό λόγο. Κάτσε να σου εξηγήσω. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι, αλλά εμεί θα πούμε του τρεις βασικούς. Πρώτος λόγος είναι η συνήθεια. Οι ηλικιωμένοι, κατά κόρον, είναι μαθημένοι σε σκληρά στρώματα. Γιατί παλαιότερα δεν υπήρχε τεχνολογία να κρατήσει σωστά ίσια τη μέση και να είναι ευχάριστο το στρώμα, αλλά για να κρατήσουμε σωστά και ίσια τη μέση έπρεπε να καταλήξουμε σε ένα σκληρό. Δεύτερος λόγος είναι το βάρος. Ένας υπέρβαρος σαφέστατα χρειάζεται ένα πολύ πιο ενισχυμένο στρώμα για να κρατήσει το βάρος του και ίσια τη σπονδυλική στήλη. Τρίτος λόγος είναι το μυοσκελετικό. Όλοι οι άνθρωποι δεν ξεκουράζονται με τον ίδιο τρόπο. Κάποιοι θέλουν να νιώσουν ότι τεντώνεται η μέση τους, το μυοσκελετικό τους, και αυτό τους ξεκουράζει, με ένα σκληρό δηλαδή. Κάποιοι θέλουν να είναι λίγο πιο χαλαρό για να ξεκουραστούν, άρα πιο μαλακό. Οπότε, αυτοί οι τρεις είναι οι πιο βασικοί λόγοι για να επιλέξει κάποιος ένα σκληρό στρώμα. Άρα, αν εσύ δεν βολεύεσαι στο σκληρό, δεν είναι υποχρεωτικό. Το σκληρό δεν είναι πάντα το καλύτερο, ούτε και το μαλακό. Το καλύτερο είναι αυτό που ταιριάζει σε σένα. Αυτό ακριβώς κάνουμε εδώ στη Βίκη Στρώμα. Έρχεσαι, δοκιμάζουμε μαζί τα στρώματα, βλέπουμε τις ανάγκες σου και προσαρμόζουμε το στρώμα το κατάλληλο για σένα. Είμαι ο Πάνος από τη Βίκη Στρώμα. Τα τελευταία 33 χρόνια είμαι στρωματοποιός. Ξέρω καλύτερα τον καθένα να δω και να ανακαλύψω τις ανάγκες σου. Αν έχεις οποιαδήποτε απορία για τα στρώματα, στείλουμε ένα μήνυμα και θα βρούμε μαζί το κατάλληλο στρώμα για σένα.